Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα. Λοιπόν, έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, μονοκρατορία. Κοιτάξτε, καταρχάς να πιάσω το πράγμα από εκεί που το άφησε η ακροάτρια η οποία έστειλε το μήνυμα. Ναι. Διότι δεν νομίζω ότι προσωποποιείται πάνω στο ΣΥΡΙΖΑ μόνο. Είναι ότι όλη η πλευρά της αντιπολίτευσης αυτή τη στιγμή φαίνεται να νοσεί. Υποφέρει και από πρόσωπα, υποφέρει και από πολιτικές. Το κάθε κόμμα μέσα σε αυτήν, εννοώ την αντιπολίτευση, για τους δικούς του λόγους. Ο μόνος ο οποίος θεωρείται σε πλήρη και άπτεστα ελληνικά underdog, ο οποίος ανεβαίνει διότι έμαθε το μάθημά του και δεν μιλάει πια για κυραλιβές, για επιστολές του Χριστού κτλ. Ο κύριος Βελόπουλος. Ακριβώς, και έχει ένα πιο πολιτικό ορθό λόγο, είναι ο κύριος Βελόπουλος, ο οποίος εκπροσωπεί ένα ακροατήριο το οποίο ψάχνει αυτή τη στιγμή να κρατηθεί από ένα σημείο αναφοράς. Άρα λοιπόν δεν νομίζω ότι πάει μόνο στον ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, όσον αφορά το πράγμα, θέλω να πω, κυρία Κουή και κυρία Πανάγου, ότι το πολιτικό, η πολιτική και η πολιτική με όμικρον γιώτα και ήτα σήμερα στην Ελλάδα γράφουν εκ νέου ιστορία. Φαίνεται περίεργο αυτό που λέω, αλλά έτσι είναι τα πράγματα με αυτά που συμβαίνουν. Πρώτον, η κυβέρνηση μαθαίνει με ταχύτητα φωτός από τα λάθη της και διδάσκει κυβερνησιμότητα. Δηλαδή ο κ. Μητσοτάκης δεν κάνει δεύτερη φορά το ίδιο λάθος και στο επόμενο λάθος έχει κάποια συσσωρευμένη γνώση για να το αντιμετωπίσει πολύ καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Ο ΣΥΡΙΖΑ διδάσκει κακώς εννοούμενο πράγμα που είναι η συνεχής αυτοανατροπή. Πώς μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος να σηκώνεται και να σκοντάφτει, δεν το προσωποποιεί, ο άνθρωπος, έκανα το συμβολισμό ΣΥΡΙΖΑ με έναν άνθρωπο. Το ΠΑΣΟΚ διδάσκει την τακτική του τσούκου τσούκου. Το ΚΚΕ διδάσκει την τακτική γκάζι φρένο αμπραγιάζ. Και η ελληνική λύση είναι αυτό που είπαμε πριν, το underdog δεξιάς λογικής. Απλώς ο ΣΥΡΙΖΑ έχει συσσωρευμένα και άλλα πράγματα. Παραδείγματος χάρη, μέσα σε 8 μήνες έχει κάνει απίστευτα big bangs. Πρώτον, αποχώρησε ο φυσικός ηγέτης του. Διότι όπως και να το κάνουμε, ο κύριος Τσίπρας είναι αυτός που έκανε το ΣΥΡΙΖΑ. Σωστά. Δεύτερον, λόγω μνημονίων, επιτρέψτε μου. Λόγω μνημονίων, ακριβώς. Ναι. Δεύτερον, εκλέγεται ένας λαμπερός αρχηγός που αρχικά τουλάχιστον διαθέτει γοητεία, λάμψη, αποφασιστικότητα, αυθεντικότητα, με γνώσεις αμερικάνικων προσδοκιών και λούστρου, που στη συνέχεια όμως δεν πείθει ότι γνωρίζει πώς λειτουργεί η Ελλάδα πολιτικά και διοικητικά. Τρίτον, αποχωρεί σημαντική μερίδα πολιτικών που εν τέλει διαφωνούν, μην πω και ακόμα και με τον ίδιο του τον εαυτό. Δηλαδή η νέα αριστερά αυτή τη στιγμή διαφωνούσε και με τον Τσίπρα και διαφωνεί και με τον Κασελάκη. Κοινός γενικός διαφωνεί. Τέταρτον, κοινός παρονομαστής όλο αυτό το χρονικό διάστημα είναι ότι το κόμμα δεν προλαβαίνει, γιατί έχει πολλά ισοκομματικά προβλήματα, να μιλήσει ουσιαστικά για τα προβλήματα της Ελλάδας. Επί 8 μήνες, σκεφτείτε το λίγο, επί 8 μήνες. Πέμπτον, ο νέος αρχηγός σηκώνει το γάντι και λέει φέρτε μου αντίπαλο να αναμετρηθώ. Αυτό μοιάζει και ο λίγον αλαζονικό, αλλά και μοιάζει εν τέλει απολύτως λογικό, τη στιγμή που του πετάχτηκε ένα γάντι. Έκτον, διατυπώνει τη λάθος έκφραση, κατά την ταπεινή μου άποψη, ο κύριος Κασελάκης, σας λέω αυτό και κλείνω, που λέει να τελειώνουμε με τα μικρά για να ασχοληθούμε με τα μεγάλα που είναι ο κύριος Μητσοτάκης. Ανάγοντας εν τέλει τον κύριο Μητσοτάκη απέναντί του ως το μεγαλύτερο θέμα. Μα το μεγαλύτερο θέμα δεν είναι ο κύριος Μητσοτάκης. Θα έπρεπε να είναι και συνομιλητής του κυρίου Κασελάκη και του ΣΥΡΙΖΑ ο Έλληνας πολίτης και τα προβλήματά του. Και τέλος, ο κύριος Τσίπρας μάλλον καλό έκανε του κυρίου Κασελάκη, διότι βλέπετε εσείς να υπάρχει ένας αντίπαλος αυτή τη στιγμή εκολαπτώμενος ημί.
Άρα λοιπόν πιθανότατα θα ξαναεκλεγεί. Δεν αποκλείω πάντως να εμφανιστεί έστω και τελευταία στιγμή πάλι ή να προετοιμαστεί μια Όλγα Γεροβασίλη. Δεν έχει εκδηλώσει τέτοια πρόθεση. Λέω. Εξ όσων γνωρίζουμε όλοι την κυρία Γεροβασίλη, μοιάζει να είναι πολύ πιο γειωμένη από το να πει ναι θα βγω μπροστά κτλ. Δεν ξέρω, λέω. Και πολύ πιο χρήσιμη εκεί που είναι κατά ποινή μου την άποψη, αν θέλετε να το πω, όπως και στο Κάτσε ο Φάμελος. Άριστα κάνει που δεν εμπλέκει σε τέτοιες διαδικασίες. Αλλά επειδή είπε ο κύριος Κασελάκης φέρτε μου αντίπαλο, σε ποιον το έλεγε? Το έλεγε στους 17 ή το έλεγε στον Τσίπρα που τον προκάλεσε με την επιστολή του? Ξαναλέω ότι εγώ θεωρώ ότι ο Αλέξης Τσίπρας μάλλον πρόσφερε αν θέλετε θετικά πράγματα προς τον κύριο Κασελάκη με την επιστολή αυτή. Και χτυπάω τις πόρτες για να ακούνε τα ντουβάρια. Διότι επειδή ο κύριος Κασελάκης καλός, κακός, δέχεται κριτική. Τον βοήθησε δηλαδή, επί της ουσίας αυτό που λέτε είναι ότι τον βοήθησε για να τα αλλάξει όλα. Ακριβώς. Δηλαδή, συνεννόηση. Δεν ξέρω αν υπάρχει τόσο πολύ μεγάλη συνεννόηση μεταξύ των δύο ατόμων, γιατί αν υπάρχει τόσο καλά σκηνοθετημένη συνεννόηση, τότε έχει αρχίσει και αποκτά υψηλής ποιότητος ικανότητες ο ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, όπως έχει αποκτήσει πολύ υψηλής ποιότητος ικανότητες η επικοινωνιακή και ουσιαστική στρατηγική της κυβέρνησης. Έτσι είναι χειρουργείο. Ναι, γιατί κάνει εντύπωση το γεγονός ότι 2-3 ώρες πριν γίνεται αυτή η παρέμβαση του Αλέξη Τσίπρα και ο Στέφανος Κασελάκης κάνει την ομιλία του αυτή που είχε οργανώσει να κάνει. Στο τέλος τοποθετήθηκε. Στο κλείσιμο. Κατάθεση ψυχής. Ναι, αλλά δεν έριξε τις γέφυρες με τον Αλέξη Τσίπρα. Θα περίμενε κάποιος ότι μετά από μια τέτοια αμφισβήτηση, από ένα τέτοιο μπουρλότο που σχολιάζουμε όλοι και οι εφημερίδες και εμείς οι δημοσιογράφοι, ότι τουλάχιστον θα το απαντούσε ευθέως. Θα είχε μια άλλη τοποθέτηση. Είναι πολύ πιο έξυπνοι κύριοι και οι δύο. Πέστε ότι δεν υπάρχει συνεννόηση. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο έξυπνοι και οι δύο κύριοι για να πάει ο κύριος Κασελάκης και να πυροβολήσει. Είναι σαν να βγει κάποιος και να πει αμφισβητώ τον Κωνσταντίνο Καραμανλή στη Νέα Δημοκρατία. Πιστεύετε εσείς ότι θα μείνει όρθιος? Στο επόμενο λεπτό θα του λείπει το κεφάλι. Δηλαδή θα του λείπει το κεφάλι από τον κόσμο, όχι επειδή κάποιος θα το πάρει. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, δεν θα έκαναν τέτοιο πράγμα. Όπως επίσης και ο κύριος Τσίπρας λειτουργεί ακριβώς ως ένας μέντορας για το καλό της παράταξης. Μην ξεχνάτε ότι ο κύριος Τσίπρας δεν έφυγε από το ΣΥΡΙΖΑ. Είτε είναι καλός ο κύριος Κασελάκης, είτε είναι κακός ο κύριος Κασελάκης, είναι εκεί. Που σημαίνει ότι δεν θέλει ο κύριος Τσίπρας να δημιουργηθεί κάτι άλλο εν τέλει. Το απέφυγε το 2020, το 2019 και το 2021, διότι θεωρεί ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κατά κάποιο τρόπο είναι παιδί του και δεν θέλει να το σκοτώσει. Τώρα που λέτε παιδί του, βλέπετε ένα νέο κόμμα υπό τον Στέφανο Κασελάκη σε περίπτωση που κερδίσει εκλογές? Γιατί έχω την αίσθηση ότι αυτό που περιέγραψε χθες είναι κάτι άλλο. Από το ΣΥΡΙΖΑ εννοώ. Όπως και να το κάνουμε, αυτή τη στιγμή η εικόνα που δίδεται σε όλους μας, δίδεται με αλφαγιώτα, είναι ότι Κασελάκης και ΣΥΡΙΖΑ είναι σαν να λέμε νερό και λάδι. Δεν ανακατεύονται. Μπορεί να τα χτυπάς με το μίξερ 3 ώρες, να μοιάζουν αρχικά ότι κάτι πάει να γίνει, αλλά τελικά θα ξεχωρίσουν πάλι στο τέλος. Διότι όπως και να το κάνουμε, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα που ναι, κεντράρουν όλοι στην κεντροαριστερά, αλλά γέρνουν προς την αριστερά. Και ο κύριος Κασελάκης, ναι, μεν λέει κεντροαριστερά, αλλά γέρνει προς το κέντρο. Δημιουργούνται πάντως τα ερωτηματικά μου. Γιατί 3 ώρες πριν την έναρξη του συνεδρίου? Για να κάνει μεγαλύτερο ντόρο. Και γιατί δεν έβγαινε το Σάββατο να το κάνει μια και καλή? Ο ίδιος διαζώσεις. Διότι εκεί θα ανακατευόταν. Δεν μου λέτε, ο Θεός κατεβαίνει στην εκκλησία για να κάνει ο ίδιος το κήρυγμα που θα έκανε ο παπάς? Όχι. Όχι. Τα κάνει, τα στέλνει τα μηνύματα από τον ουρανό. Καλό. Δεν το είχα σκεφτεί, ομόλογο. Δεν το είχα σκεφτεί. Ευρηματικό. Ευρηματικό, ναι, τελείως. Ναι.
Τώρα, αυτό που σημαίνει είναι ότι τι κάνει τώρα ο Κασσελάκης? Βάζει 4 πράγματα για ψηφοφορία, που σημαίνει ένα κόμμα από την αρχή. Δεύτερον, πάει στο στρατό 3 εβδομάδες για να τελειώνει και μετά επιστρέφει να γίνει, φαντάζομαι θα γίνουν οι εκλογές, οι εσωκομματικές από τη βάση και πάμε στις ευρωεκλογές. Οπότε χάσει, κερδίσει, κερδισμένος βγαίνει. Χάσει, κερδίσει. Κοιτάξτε, φαίνεται ότι εν τέλει ο κύριος Κασσελάκης θα ήταν ικανοποιημένος ακόμα και αν δεν πήγαιναν καλά τα νούμερα, ευρωεκλογές και τέτοια και όλα αυτά, αρκεί να είχε ένα μικρό κόμμα δικό του. Πώς το λέει ο ποιητής, κάλιο λίγο και δικό μου φως παρά πολύ και ετερόφωτος. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, μου δίνει την εντύπωση, έτσι όπως συμπεριφέρεται, που τα σπάει όλα, ότι και ένα κόμμα του 6% που λέει ο λόγος δεν τον ενδιαφέρει, αρκεί να είναι δικό του. Μήνυμα, Και να αρχίσει από την αρχή. μήνυμα από τον Γιώργο. Quick. Αυτό, του αρέσει να με λέει ρε. Ρε quick ο Γιώργος. Έχει το ρε, το έχει. Ρε, είναι μουσικός. Βάζει αυτή την νότα. Ντο, ρε, μη, φασόλ. Λοιπόν, ακόμα δεν κατάλαβες ότι το Κασσελάκη θα το ξαναβγάλουμε με τεράστια ποσοστά εμείς ο απλός κόσμος. Απλά και μόνο δεν έχει καμία σχέση με όλο το σάπιο σύστημά σας. Αναφέρεται και στο δημοσιογραφικό και στο πολιτικό. Έτσι εξελέγει και στις προηγούμενες εσωκομματικές. Με 2 εβδομάδες παρουσία. Με 2 εβδομάδες παρουσία. Ναι. Εγώ και ήθελα μην ξεχνάτε ότι ήταν λαμπερός, έτσι. Δηλαδή ήταν κάτι που ξέφευγε από τα κλισέ. Πάντως το τελευταίο του το ξέσπασμα, το 10 εγώ πιστεύω ότι αναφερόταν και προς τον Τσίπρα και προς τους 17. Ότι εγώ νομίζετε ότι ήμουν το Αμερικανάκι, ο πιτσιρικάς που ήρθε απ' έξω, ο άσχετος, θα σας δείξω εγώ. Δείχνει μια μαγιά. Να σας πω κάτι, δείχνει μια μαγιά. Μια μαγιά. Θέλετε να σας πω και να προσθέσω σε αυτή τη μαγιά. Ναι. Όσο του βαράνε κανονιές, ο κύριος Κασσελάκης το καπνίζεται. Που σημαίνει ότι αρχίζει και αποκτά έρμα. Δεν είναι ο πλαστικός τύπος που ξαφνικά εμφανίστηκε από την Αμερική και δεν ξέρει τι του γίνεται εδώ πέρα. Το ανέφερε κιόλας με έναν τρόπο. Ότι εγώ γυρίζω όλη την Ελλάδα. Από άκρη σ' άκρη. 24 ώρες λέει δεν κοιμάμαι. Πρόσθεσε και κάτι άλλο. Εγώ τώρα θα δείτε ποιες είναι οι ρίζες μου. Και όταν είπε ποιες είναι οι ρίζες μου, όχι από πού είναι ο μπαμπάς μου και κατάγομαι από το χωριό τάδε, αλλά το ότι με εξέλεξε ο κόσμος του ΣΥΡΙΖΑ και τα μέλη. Να οι ρίζες μου. Πάμε λοιπόν τώρα στα μέλη. 135.000 ψήφισαν στις τελευταίες εκλογές. Ναι. Και πήρε το ποσοστό, το 56,6 πόσο είχε πάρει. Έναντι της Εύχης Αχτσιόγλου, η οποία είχε πάρει 43,3. Πιστεύετε ότι ο κόσμος θα πάει πάλι να ψηφίσει? Θα έχουμε δηλαδή πάλι συμμετοχή εισάξια του Σεπτεμβρίου? Δεν θα πάει όλο στο ΣΥΡΙΖΑ πια. Θα πάει μόνο το κομμάτι που έχει μείνει στο ΣΥΡΙΖΑ. Μπα, μην το λέτε. Και τότε θα έχουμε, σε αυτή την περίπτωση Τέρενς, θα έχουμε έναν... Μην το λέτε, γιατί μην ξεχνάτε ότι και οι άνθρωποι οι οποίοι έφυγαν και έφτιαξαν την Νέα Αριστερά, αυτή τη στιγμή παλεύουν να κρατήσουν μια αξιοπρεπή θέση στο στερέωμα της Βουλής. Έτσι. Που σημαίνει ότι ο κόσμος δεν σημαίνει ότι δουλεύει και λειτουργεί σε σιλό, ενώ οι ψηφοφόροι, τώρα πήγα εκεί, δεν γυρίζω πίσω, μπορεί και να πάνε και πίσω να ψηφίσουν. Πιθανά και κατά του κυρίου Κασσελάκη, αλλά πιθανά και υπέρ του κυρίου Κασσελάκη. Για μένα το μεγαλύτερο στοίχημα δεν είναι αν θα ξαναεκλεγεί ο κύριος Κασσελάκης. Το μεγαλύτερο στοίχημα είναι επί ποια συμμετοχής θα εκλεγεί. Αν είναι 50.000 ας πούμε ψηφοφόροι. Τόσοι θα είναι, δεν θα είναι παραπάνω από 100 πάντως. Σίγουρα, γιατί έχουν φύγει. Δεν το ξέρω. Παλώς. Δεν μπορώ να το πω. Είναι το μεγάλο ζητούμενο πάντοτε κάθε φορά που έχουμε σοκομματικές εκλογές. Διότι δεν ξέρουμε ούτε πώς θα πάνε, ούτε ποιοι θα πάνε. Κάθε φορά που μιλάμε πραγματικά ευνηδιάζομαι ευχάριστα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Εγώ κρατώ τις σημειώσεις. Καλά, δηλαδή έχω σημειώσει όλη την ανάλυση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Θεός δεν κατεβαίνει στην εκκλησία να κάνει διδασκαλία. Τα στέλνει τα μηνύματα με κεραυνούς.
θα σας ακούσει ο Σεραφείμ του Πειραιώς και θα αρχίσει να φωνάζει, γιατί εκείνος θεωρεί ότι είναι ο Θεός. Έστειλε στο πύρτο εξώτερων εκείνους οι οποίοι ψήφισαν το περίφημο νομοσχέδιο. Κάνει. Έστειλε ο Θεός τον ίδιο τον Αρχιεπίσκοπο για να εκπροσωπεί το Θεό μέσα στην Εκκλησία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο κύριος Δημήτρης Μαύρος, διευθύνων σύμβουλος MRB.